Δυστυχώς για δεύτερη μέρα σήμερα κλείνουμε συμβολικά, θα το επισημάνουμε, το κόμπο στο Μεγαλοκόρι, έτσι, Εθνική Οδός Τρικάλων Ιωαννίνων, διότι το πρόβλημα είναι αυτό το οποίο μας αναγκάζει να κάνουμε αυτές τις κινήσεις, αυτές τις δράσεις, διότι η κυβέρνηση και ιδιαίτερα ο κύριος Μητσοτάκης δεν μας έχει δώσει άλλα περιθώρια, ούτε διαλόγου, ούτε δηλαδή να καταλάβει ποιο είναι το πραγματικό πρόβλημα. Δυστυχώς, θα το επισημάνουμε για μία φορά ακόμα, προχθές στο Μέγαρο Μαξίμου, ουσιαστικό πρόβλημα των προβλημάτων που έχουμε δεν δόθηκε. Απλά είπε ότι θα σκαλύψω ένα κομμάτι του ρεύματος, το οποίο, όπως γνωρίζουμε όλοι, οι αγρότες δεν έχουν πλέον ούτε σπίτια, ούτε γεωτρήσεις, διότι έχουν καταστραφεί. Άρα λοιπόν αυτοί θα πάνε στην κλίμακα 11,2 αναλεπτό η κιλοβατόρα, που ουσιαστικά δεν υπάρχει καμιά προσέγγιση, έτσι, που έχουμε θέσει εμείς στα 7 λεπτά. Από και πέρα τα προβλήματά μας, όπως τα ξέρετε όλοι, είναι τεράστια. Από πού να ξεκινήσουμε? Από το πετρέλαιο, το οποίο δηλαδή το πληρώνουμε για χρυσάφι, όταν οι εφοπλιστές και κάποιες άλλες ομάδες επαγγελματιών το παίρνουν αφορολόγητο και εμείς το πληρώνουμε με ένα 60. Να πούμε για τη νέα ΚΑΠ, η οποία είναι τα φόπλακα για την αγροτική παραγωγή και τον κτηνοτρόφο, που ουσιαστικά φέτος είδαμε στο πετσί μας, στις τσέπες μας, να μειώνεται το εισόδημά μας κατά 50%. Είναι τραγική η κατάσταση. Να πούμε δηλαδή για τα λοιπάσματα, για τα σπόρια, να πούμε για τις αποζημιώσεις που δεν έχουμε πάρει ακόμα, την εξόφληση που πάθαμε, τεράστιες ζημιές και στη φυτική παραγωγή και στη ζωική. Πήραμε μία προκαταβολή πριν 2 μήνες περίπου, έτσι, και τώρα η κυβέρνηση μας λέει θα δούμε. Δεν ανακοινώνει χρονοδιάγραμμα πληρωμών και πόσο θα πάρουμε αναστρέμπα. Παμπάκι, Καλαμπόκι, Τρυφίλε. Έχουν καταστραφεί μηχανήματα τα οποία στοιχίζουν 100.000 ευρώ. Έχουν πλημμυρίσει αποθήκες με αγροτικά εμπορεύματα. Για όλα αυτά δεν έχουμε πάρει καμιά απάντηση. Έτσι. Τα χωράφια μας είναι πλημμυρισμένα. Θα μείνουν φέτος ακαλλιέργητα. Μεγάλο πρόβλημα. Εισόδημα δεν έχουμε. Εισόδημα ο αγρότης και ο κτηνοτρόφος μία φορά εισπράττει τον χρόνο και αυτά μας τα έχουν καταστρέψει. Άρα λοιπόν εδώ μπαίνει το ζήτημα ότι τώρα, όχι αύριο, τώρα πρέπει η κυβέρνηση και ο ίδιος ο πρωθυπουργός να πάρει εκείνες πρωτοβουλίες, να δώσει λύση στα μεγάλα προβλήματα που έχουμε. Και βεβαίως ήθελα να πω και το άλλο. Εμείς δεν έχουμε κάτι με καμία κοινωνική ομάδα. Το δικό μας πρόβλημα είναι και δικό τους. Όταν εμείς παλεύουμε για καλύτερες τιμές στα αγροτικά προϊόντα, ένα παράδειγμα, το σιτάρι το πουλάμε 22 λεπτά στην καλύτερη 25. Και ο καταναλωτής πάει και το αγοράζει στο φούρνο, στο ράφι δηλαδή που λέμε, 1,60-1,70. Εδώ αντιλαμβάνεστε όλοι ότι έχουμε μία διαφορά ψαλίδα στην τιμή παραγωγού και καταναλωτή 800%. Εκεί κάποιοι κερδοσκοπούν. Ποιοι κερδοσκοπούν? Οι κολλητοί, οι μεσάζοντες, αυτοί οι οποίοι εκμεταλλεύονται το πλούτο αυτής της χώρας. Οι επαγγελματίες που είναι δίπλα μας και μας στηρίζουν, όπως η ΕΒΕ Τρικάλων, ο κύριος Σεκελάκης, όπως ο κύριος Γκαραγκούνης, έτσι και άλλοι φορείς του τόπου μας, οι οποίοι είναι δίπλα μας και συμπάσχουν με τα μεγάλα προβλήματα που έχουν. Όλα τα μπλόκα όλης της χώρας μεταξύ μας επικοινωνούμε και μιλάμε για να έχουμε ένα κοινό μέτωπο αγώνα. Έτσι, θα πάρουμε αποφάσεις το μεσημέρι στην Ίγια και θα συμπορευτούμε. Έτσι, βεβαίως υπάρχουν εκπρόσωποι και θα συμπορευτούμε όλοι μαζί. Και αφήνουμε ένα περιθώριο για κάθε μας στην Αθήνα. Δεν μας δίνει η κυβέρνηση άλλα περιθώρια, άλλο είδους αγώνα, έτσι, για να κινηθούμε και να παλέψουμε για τα δίκαια αιτήματά μας. Τα αιτήματά μας είναι και αιτήματα όλης της κοινωνίας. Εμείς δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι με καμιά κοινωνική ομάδα. Και τώρα, επειδή δημιουργούμε κάποια προβλήματα, έτσι, τους ζητάμε ταπεινά συγγνώμη. Δεν θέλουμε, δεν έχουμε κάτι μαζί τους. Απλά θέλουμε και τους καλούμε να έρθουν μαζί μας στο δίκαιο αγώνα που έχουμε εμείς οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι, που είναι αγώνας και δικός τους. Εγώ το βλέπω, το πρόβλημα είναι μπροστά μας. Έρχεται.